Κέντρα ακοής ακουστικά βαρικοείας Clear Sound Κανελακόπουλος. Ψηφιακά ακουστικά βαρικοείας των κορυφαίων κατασκευαστών Philips, Phonak, Oticon, Windex, Unitron, Koselji, Starkey, Siemens. Signia. Θα μας βρείτε Καλαμάτα, Μητροπέτροβα 4, πρώτος όροφος και σε κάθε γωνιά της Μεσσηνίας. Κλείστε ραντεβού. Δωρεάν αξιολόγηση ακοής. Δωρεάν επισκέψεις κατοίκων. Δωρεάν δοκιμία ακουστικών. 2 χρόνια εγγύηση. Ευκολίες πληρωμής. Μπαταρίες, επισκευές, αξεσουάρ, οτοασπίδες. Συμβεβλημένοι με τον ΕΟΠΗ. Τηλέφωνα επικοινωνίας 27 210 97 101 και 69 71 72 75 73. Ιστότοπος www.clearsound.gr. Ακουστικά βαρικοείας Clear Sound. Καλύτερη ακοή. Ποιότητα ζωής.